Καλησπέρα σας, αξιότιμοι κυρίες και κύριοι. Εκ μέρους του φιλανθρωπικού μη κερδοσκοπικού συλλόγου των φίλων της Ελληνικής Εταιρείας Νόσου Αλτσάιμερ και Συγγενών Διαταραχών, σας καλωσορίζω στην απόψινή συναυλία που μας προσφέρει η χοροδία του Σωματείου «Οι Φίλοι» του Μουσείου Βυζαντινού Πολιτισμού Θεσσαλονίκης με θεματικό τίτλο «Με την Ελλάδα Καραβοκύρη». Με την Ελλάδα Καραβοκύρη, λοιπόν, ας πάρουμε το πλοίο και ας αφαιθούμε στα χέρια της καπετάνισσας κυρίας Δεμίρογλου να μας οδηγήσει το μελωδικό φλίσβο των χορευτών, των χοροδών, να μας ταξιδέψουν στα χρυσοπράσινα νερά του Θεοδωράκη, στις δανδελωτές παραλίες του Χατζηδάκη, στα ηλιοβασιλέματα του Τόκα, στα πάνεμα λιμανάκια του Μούτσι, του Ζαμπέτα, του Καλδάρα και του Λάγιου. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Αντιπεριφερειάρχη Κοινωνικής Συνοχής και Αλληλεγγύης που τιμά απόψε με την παρουσία του την εκδήλωσή μας και θα ήθελα να απευθύνει έναν σύντομο χαιρετισμό. Σεβαστοί καθηγητές, καθηγήτρες και καθηγητές, κυρίες και κύριοι, είναι τιμή για μένα η παρουσία μου εδώ, διότι έχουμε το συγκερασμό δύο αληθών εκφάνσεων της κοινωνικής αλληλεγγύης. Αφενός τις δράσεις του Σωματείου Φίλων Νόσου Αλτσχάιμερ και Συναφών Διαταραχών, που όπως γνωρίζω και από την ιατρική μου ιδιότητα προσφέρουν άδολα και αφίδωλα, καθώς και τη χοροδία του Συλλόγου Φίλων του Βυζαντινού Μουσείου. Παρόμοιες εκδηλώσεις, όταν υπάρχει και το ανεκάλεσμα της παράδοσης, μόνο καλό έχουν να προσφέρουν. Εύχομαι δύναμη και υγεία τόσο στους επιστήμονες που αγωνίζονται για την αντιμετώπιση των προβλημάτων της νόσου Αλτσχάιμερ και όλων των συναφών διαταραχών, όσο και στους φίλους του Σωματείου και στις χοροδούς. Ευχαριστώ. Παρακαλώ την κυρία Τσολάκη, την πρόεδρο της Ομοσπονδίας της Εταιρείας Αλτσάιμερ και Συγγενών Διαταραχών, να έρθει κοντά μας. Καλησπέρα σε όλους. Δεν θα σας κουράσω. Ήρθαμε εδώ σήμερα να απολαύσουμε μουσική. Απλώς θέλω να πω ένα πολύ ζεστό, θερμό ευχαριστώ σε όλους εσάς που είστε σήμερα μαζί μας και με αυτόν τον τρόπο στηρίζετε το έργο που γίνεται στην εταιρεία Αλτσάιμερ. Να ευχαριστήσω τη χοροδία, η οποία με πολύ προθυμία ανέλαβε αυτή τη βραδιά. Να ευχαριστήσω επίσης με όλη μου την καρδιά, γιατί θα χαρούμε όλοι μαζί απόψε τραγούδια τα οποία είναι ελληνικά τραγούδια, από Έλληνες μουσικοσυνθέτες, τα οποία όμως έχουν περάσει στην αιωνιότητα. Δεν πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα ξεχαστούν αυτά τα τραγούδια στον δρόμο της ιστορίας και επίσης όχι μόνο στην αιωνιότητα, αλλά και σε όλο τον κόσμο. Και τέλος, να ευχαριστήσω τους συνεργάτες, όλους τους συνεργάτες, που ανάμεσά σας είναι και δουλεύουν ανώνυμα και ακούραστα, έτσι ώστε οι άνθρωποι της πόλης μας, οι άνθρωποι της Βορείου Ελλάδος, αλλά και πολλοί άνθρωποι από όλη την Ελλάδα, χαίρονται επί 7 ολόκληρα χρόνια τη φροντίδα, την αγάπη, την καλοσύνη, έτσι ώστε οι ασθενείς με άνοια στη Βόρειο Ελλάδα, αν όχι σε όλη την Ελλάδα, να την χάνουν της καλύτερης φροντίδας, ακόμη πιο καλής φροντίδας από ό,τι έχουν οι ασθενείς με άνοια στην Αμερική, στην Αγγλία, στη Γαλλία, στις βόρειες χώρες. Γιατί στην Ελλάδα μας συνδυάζουμε την Ορθοδοξία και το φιλότιμο, το ελληνικό φιλότιμο, δύο πράγματα τα οποία δεν υπάρχουν σε καμιά άλλη χώρα της γης, εκτός από την Κύπρο, όπου και εκεί γίνεται ο ίδιος αγώνας για την νόσο, με την ίδια χαρά και με την ίδια φλόγα και πραγματικά νομίζω ότι τα αποτελέσματα είναι εξαιρετικά.
Και πάλι σας ευχαριστώ και εύχομαι να περάσουμε μια πολύ όμορφη βραδιά, χαρούμενη, περιμένοντας τα Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα! Θα ήθελα να καλέσω τον κύριο Γκαβόπουλο, τον πρόεδρο της Ελληνικής Εταιρείας Νόσου Αλτσάιμερ και Συγγενών Διαταραχών, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Σεβαστοί επίσημοι προσκεκλημένοι, φίλες και φίλοι, είναι ιδιαίτερη η χαρά μου απόψε, υπό τη διπλή ιδιότητα αφενός σαν πρόεδρος εταιρείας Αλτσχάιμερ και Συγγενών Διαταραχών Θεσσαλονίκης και δεύτερον σαν μέλος της χοροδίας των φίλων του Βυζαντινού Μουσείου, γιατί είμαι εδώ ανάμεσά σας για να απολαύσουμε μια βραδιά με μουσική και υψηλή αισθητική, πιστεύω. Δράτω με τις ευκαιρίες να πω πρώτον ότι η εταιρεία Αλτσχάιμερ είναι ένα μη κερδοσκοπικό σωματείο, το οποίο στηρίζεται πολύ στον εθελοντισμό και έχει αποδειχθεί και έχουν το παραδεχθεί όλοι, ότι στα προσεχή χρόνια, όπου δεν θα υπάρξει εθελοντισμός, δεν θα μπορέσουμε να έχουμε παροχές κοινωνικής πρόνοιας στα κράτη, γιατί οι δαπάνες που απαιτούνται αλλιώς είναι δυσβάσταχτες. Εμείς στην εταιρεία Αλτσχάιμερ τον εθελοντισμό τον έχουμε κάνει βίωμά μας, τον εξυπηρετούμε όσο μπορούμε και μέχρι στιγμής τα αποτελέσματα είναι ενθαρρυντικά, διότι ωφελούνται πάρα πολλοί συμπολίτες μας και στα σπίτια τους και στις δύο δομές τις οποίες έχουμε στη Θεσσαλονίκη. Δράτω με τις ευκαιρίες να ευχαριστήσω θερμά όλους τους συντελεστές οι οποίοι σήμερα βοήθησαν στην οργάνωση αυτής της εκδήλωσης και καταρχήν την μαέστρο μας, την κυρία Δεμίρογλου Ελισάβετ, η οποία με αυτοθυσία και με μεγάλη προσπάθεια μας έχει προετοιμάσει καλά για την επόψινή εκδήλωση. Δεύτερον, να ευχαριστήσω όλους εσάς που κοσμείτε με την παρουσία σας στην εκδήλωση αυτή και να ευχηθώ καλή ακρόαση και καλές γιορτές. Τέλος, θα θέλαμε να κάνει ένα σύντομο χαιρετισμό και η πρόεδρος του Σωματείου, η φίλη του Μουσείου Βυζαντινού Πολιτισμού Θεσσαλονίκης, η κυρία Γεωργιάδου. Αγαπητοί μας, η χοροδία του Σωματείου των Φίλων του Μουσείου Βυζαντινού Πολιτισμού με χαρά δέχτηκε την πρόσκληση του Συλλόγου των Φίλων της Ελληνικής Εταιρείας Νόσου Αλτσχάιμερ να εμφανιστεί στην εκδήλωση αυτή. Η χοροδία μας ιδρύθηκε το Μάιο του 2010. Βασικός στόχος της, σε συνδυασμό με την έμπρακτη κοινοφελή δραστηριότητά της, είναι η προβολή της μουσικής και ποιητικής έκφρασης του ελληνικού λαού. Σας εύχομαι καλή απόλαυση. Θα παρακολουθήσουμε τώρα ένα τρίλεπτο βίντεο με τη θεματική με την Ελλάδα Καραβοκύρη και στη συνέχεια θα ακολουθήσει η καπετάνισσα να μας πει δύο λόγια για αυτό το ταξίδι που μας ετοιμάζουν να πέψει οι φίλοι.
Ευχαριστώ πολύ. Εγώ να χαιρετήσω όλους εσάς που ήρθατε και να πω και από τη μεριά μου ότι είναι μεγάλη χαρά που τραγουδούμε σήμερα για το Αλτσχάιμερ και διαμέσου του Αλτσχάιμερ για όλους εσάς και εγώ θα έλεγα έτσι για όλη την Ελλάδα. Θέλω πριν αρχίσουμε και για να υπάρχει συνεχής ροή στο πρόγραμμα, να σας παρουσιάσω τους συντελεστές της παράστασης, γιατί εγώ κάνω αυτά που κάνω και προσπαθώ όσο προσπαθώ, αλλά εάν δεν είχα τους συνεργάτες που είχα και έχω, δεν θα μπορούσαμε να φτάσουμε τη χοροδία εδώ και 4,5 χρόνια από μονοφωνική, διφωνική, τριφωνική σε τετραφωνική, με ανθρώπους που είναι κατά 95% ερασιτέχνες, πώς να πω, χοροδοί, οι οποίοι τραγουδούσαν στις παρέες, δεν ξέρουν από μουσική, σιγά σιγά μαθαίνουν, αλλά η πρόοδος ήταν καταπληκτική και να σας παρουσιάσω λοιπόν με ένα καλό χειροκρότημα όλα αυτά τα παιδιά της χοροδίας, τα οποία έχουν κάνει μια φοβερή προσπάθεια όλα αυτά τα χρόνια και είναι και ο βασικός κορμός της όλης παράστασης. Και λέω παράσταση γιατί η χοροδία μας μέχρι τώρα πλαισιώνεται εκτός από την ποίηση των στίχων και τη μουσική βέβαια των μουσικών, πλαισιώνεται και από απαγγελία ποιημάτων, στίχων, πριν από κάθε τραγούδι, των οποίων το περιεχόμενο είναι συναφές με το κάθε τραγούδι. Στην απαγγελία λοιπόν ποιημάτων έχουμε την κυρία Χρονοπούλου, παρακαλώ, η ηθοποιό του Κατοικού Θεάτρου Βορείου Ελλάδος, και τον κύριο Πλαστήρα, εκεί ψηλά, ο οποίος εκτός από οδοντίατρος είναι και ποιητής, είναι και μουσικός, είναι και ζωγράφος και είμαστε πάρα πολύ πραγματικά τυχεροί που έχουμε αυτά τα δύο μέλη ξεχωριστά στη χοροδία μας και στη συνεργασία μας. Στο τραγούδι είναι η κυρία Ντίνα Σαρατζή που παίζει και τσέλο και η κυρία Δέσποινα Στυλιανίδου να σηκώσει το χέρι της, παρακαλώ. Και βέβαια η μουσική μας. Στα κρουστά η κυρία Χατζόγλου, Δήμητρα. Στο τσέλο η κυρία Ντίνα Σαρατζή. Στο ακορντεόν ο ζωγράφος ο Σταυρίδης. Στο μπουζούκι ο Γιάννης ο Λαγκούσης. Στα βίντεο, στην εκπόνηση, στα σχόλια και την εικόνα, ο κύριος Παύλος Γαρέφης και στην φυσαρμόνικα βέβαια. Και στο πιάνο ο Φίβος ο Φίλκας. Ο Φίβος ο Φίλκας, εκτός από εξαιρετικός πιανίστας που είναι, έχει εκπονήσει την εναρμόνιση όλων σχεδόν των κομματιών και λέω σχεδόν, εκτός από ένα τραγούδι που είναι του κυρίου Μαυρόπουλου. Δεν ξέρω αν έχει έρθει ο κύριος Μαυρόπουλος, ο Πέτρος. Τον ευχαριστούμε και αυτόν. Ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας και εύχομαι καλή ακρόαση. Αλκιόνης Παπαδάκη, ξεφυλίζοντας τη σιωπή. Δεν φοβάμαι τόσο τις ανοιχτές θάλασσες, τα άγρια κύματα, τα πεινασμένα σκυλόψαρα. Πιο πολύ με φοβίζει η πλήξη των λιμανιών, η αβάσταχτη απειλή των γάβων, γιατί κάποιοι δεν είδαμε ποτέ καθαρά το τοπίο που θα επιθυμούσαμε να ριζώσουμε. Ξέρουμε όμως πως υπάρχει και τον ονειρευόμαστε. Ωστόσο, ζούμε σαν νομάδες με το όνειρο πάντα μιας ακαθόριστης επιστροφής.
Απόσπασμα από το ποίημα του Νικηφόρου Βρετάκου, «Το σαλπάρισμα του καραβιού». Όταν πια το καράβι θα έχει αράξει, σεις πουλιά να γυρίσετε. Πάντα κάποιος θα βρίσκεται να σας υποδεχτεί. Σας γνωρίζουμε, μας γνωρίζετε. Είμαστε εμείς κι εσείς. Σκεφτείτε λίγο τούτο το μυστήριο της αναχώρησης και της επιστροφής. Νίκου Γκάτσου, μακρινή της αγάπης ώρα. Στη ζωή μας βρήκαμε ήλιους και φεγγάρια. Μόνοι μας τα σβήσαμε κι ήρθανε σκοτάδια. Όλα γκρεμιστήκανε. Δεν υπάρχει νόμος. Στην καρδιά παράπονο και στα μάτια τρόμος. Το σκυλί στην πόρτα μας έγινε τσακάλι. Πέφτουν οι καλύτεροι. Προχωρούν οι άλλοι. Μακρινή της αγάπης ώρα, σε ξεχάσαμε. Μες στη λάσπη και μες στην πόρα, τις ψυχές μας χάσαμε.
Όλγας Βατίδου, ύμνη στη φαντασία. Τη νύχτα αυτή τα πνεύματα αγρυπνήσανε και τα σκυλιά, μαύρα σκυλιά, αληχτήσανε. Ξημέρωσε, το φως δεν καλημέρισε, δεν άνοιξε τα μάτια. Τα σύννεφά το ουρανός διαμέλισε, με τον καπνό τα τύλιξε κομμάτια. Φωτιά, και δεν εχτύπησε καμιά στη γη καμπάνα. Έχανε η μάνα το παιδί και το παιδί τη μάνα. Παράδιδε κι η Σμύρνη την ψυχή, η Σμύρνη η φτωχομάνα. Και αυτό δεν ήταν όνειρο, ούτε και υπνοβασία. Τις μνήμες μου αναμέτραγε μια μαύρη φαντασία. Την ένιωθα που εδούλευεν απ' την αυγή της Δύσης, σαν κουμπολόι να μου μετρά μια-μια τις αναμνήσεις. καημό
Χριστιανόπουλου, ενός λεπτού σιγή. Εσείς που βρήκατε τον άνθρωπό σας και έχετε ένα χέρι να σας φύγει τρυφερά, έναν ώμο να κουπάτε την πίκρα σας, ένα κορμί να υπερασπίζει την έξαψή σας. Κοκκινήσατε άραγε για την τόση ευτυχία σας, έστω και μία φορά. Είπατε να κρατήσετε ενός λεπτού σιγή για τους απεγνωσμένους. Γιώργου Ιωάννου, η ξερή σιωπή. Εδώ πια δεν υπάρχουν δέντρα ή νερά, ούτε καρδιές που να διψούν μαρτύριο. Μονάχα χρώματα φωτιάς, μονάχα κεραυνοί και η ξερή σιωπή ανάμεσά μας. Κι οι σάλπιγγες φτάσαν στα στόματα, οι σάλπιγγες σκληρές στους 4 ορίζοντες. Κομίζουν τη σκηνή του μαρτυρίου. Εκεί
σε ένα κόσμο μαγικό, με φόντο την Ακρόπολη, το Λυκαβητό, γεμάτα τα μπαλκόνια, πολίτικα αηδόνια, υποσχέσεις και αγάπες και πολύχρωμα μπαλόνια για ευτυχισμένα χρόνια. Και εσύ, Ελένη, και κάθε Ελένη της επαρχίας της Αθήνας κοιμωμένη, και εσύ, Ελένη, και κάθε Ελένη της επαρχίας της Αθήνας κοιμωμένη. Η ζωή σου, να το ξέρεις, είναι επικηρυγμένη. Να πεθαίνεις για την Ελλάδα είναι άλλο, κι άλλο εκείνη να σε πεθαίνει. Και εσύ, Ελένη, και κάθε Ελένη της επαρχίας της Αθήνας κοιμωμένη.
Τάσο Πλαστήρα, αποχαιρετισμός. Θέλησα να σου φέρω ένα τραγούδι, να ανανουρίσει τη διασπορά σου. Μου το γύρισες πίσω από το ανοιχτό παράθυρο. Σου άπλωσα τα χέρια να στηρίξεις την ταλάντωσή σου. Απόμειναν οστέα τεταπεινωμένα στην άρνηση. Ένα δάκρυ μου απόμεινε και στο χάρισα. Καληνύχτα. Δίνου Χριστιανόπουλου. Ο έρωτας στον αργαλιό του δεν σταματάει να μας υφαίνει. Κι ας είσαι το υφάδι που ολοκόβεται, κι ας είμαι το στιμόνι που ξεβάφει.
Το επόμενο τραγούδι είναι ένα παραδοσιακό της κάτω Ιταλίας, στα γκρίκο, τα ελληνικά αυτής της περιοχής. Σας διαβάζω τη μετάφρασή του στη νεοελληνική. Καληνύχτα. Τι γλυκιά είναι τούτη η νύχτα, τι ωραία. Κι εγώ δεν κοιμάμαι, σκέφτομαι σένα. Και εδώ κάτω από το παράθυρά σου, αγάπη μου, της καρδιάς μου σου λέω τον πόνο. Εγώ πάντα εσένα σκέφτομαι, γιατί εσένα ψυχή μου αγαπάω. Κι όπου πάω, όπου τριγυρνώ, όπου στέκομαι, στην καρδιά μου πάντα εσένα κρατάω. Καληνύχτα σ' αφήνω και πάω. Στο πλάι σου εγώ πήρα πίκρα. Κι όπου πάω, όπου τριγυρνώ, όπου στέκομαι, στην καρδιά μου πάντα εσένα κρατώ. Μανώλη Αναγνωστάκη, κάτω από τις ράγες. Κάτω από τις ράγες του τρένου, κάτω από τις γραμμές του βιβλίου, κάτω από τα βήματα των στρατιωτών, όταν όλα περάσουν, πάντα σε περιμένω.
Πέρασαν από τότε πολλά τρένα κι άλλα πολλά βιβλία θα διαβαστούν κι άλλοι στρατιώτες το ίδιο θα πεθάνουν. Κάτω από κάθε τι που σου σκεπάζει τη ζωή, όταν όλα περάσουν, σε περιμένω. Στη θάλασσα, σαν πέτρες τα χρόνια που χάλασα, εδώ θα μου φέρει το κύμα ένα γράμμα που θα έχει και ρήμα και θα λάμπει στο τέλος η υπογραφή Κολοκοτρώνης, Μακρυγιάννης, Φιλική. Αρχαία μου θάλασσα που ξέρεις τη βάσανα τράβηξα, εδώ θα μου στείλει τα γέρι ένα γράμμα απ' τα όρατα μέρη. Ο χαμένος ο λόγος, ο πιο ζεστός, σε φέρεις κάλπος, εμπειρίκος, σοβαρός. Θα βρεθούμε ξανά όταν όλοι θα έχουν αλλάξει.
Γιάννη Τζανί, ταξιδευτές. Αιώνες στα πανιά μας κυοφορούν τον άνεμο αγκομαχώντας και στα κατάρτια ειδονικά σμίγουν τα χελιδόνια με του ήλιου το χαμόγελο. Ένα κρογιάλι, παντιέρες ρούχα στο σκοινί, η ουρά του σκύλου ανεμίζει το πρώτο καλωσόρισμα. Βρεγμένα χέρια στο λαιμό. Ένα νησί αναμνήσεις ανάμεσα στα κύματα. Ανέστη Ευαγγέλου, τα υλικά της χαράς. Ανάμεσα από σωρούς σκουπιδιών, ερειπίων θανάτων και ποταμούς δακρύων, λάμπουνε καταχωνιασμένα ελάχιστα τα υλικά της χαράς. Ψάχνε με υπομονή και πίστη απέραντη, καθώς τα πετεινά του ουρανού σε χιονισμένο έρημο κάμπο. Και μάζευέ τα πετραδάκι, πετραδάκι. Είσαι
Πρόδρομου Μάρκογλου, εσχάτη προδοσία. Τραγούδισε τώρα που σου αφαιρούνε τη χαρά, τώρα που σε ρίχνουν στο πηγάδι με όλες τις ελπίδες της απόγνωσης. Τραγούδισε την αγάπη, ύψωσε τη φωνή, στέριωσε την πίστη σου και τραγούδισε το φως που θα έρθει μέσα από το αίμα, τα σπαρμένα κόκαλα, μέσα από τα χαντάκια της πιο σκληρής ερημιάς. Τραγούδισε την πέτρα, τη θάλασσα, τη βροχή, τον άγριο άνεμο, το χέρι που κρατάει ζεστά ένα άλλο χέρι. Τραγούδισε με τη θηλιά στο λαιμό, γιατί θα έρθει ο ήλιος και θα ποτίσει βαθιά τη γη. Θα ανθίσουν οι ροδιές χαμόγελα κοριτσιών και η μέρα χαρταϊτός θα υψώνεται στα κουρασμένα μάτια. Τραγούδισε!
Κυκλή του Κύρου, κραυγή 15η. Μιλώ με σπασμένη φωνή. Δεν εκλιπαρώ τον ίκτο σας. Μέσα μου μιλούν χιλιάδες στόματα που κάποτε φώναζαν οργισμένα στον ήλιο. Μια γενιά που έψελνε τα δικαιώματά της, κουνώντας λάβαρα πανηγυριού, σιώντας σπαθιά, γράφοντας στίχους εξαίσιους μιας πρώτης νεότητας, ποτίζοντας τα σπαρτά με περίσσιο αίμα, μικρά παιδιά που αφέθηκαν στο έλεος του ουρανού. Όπου κι αν στάθηκαν, οι σκιές τους ριζώναν. Άδικα προσπαθείτε, δεν θα ξεριδωθούν ποτέ. Θα προβάλλουν μπροστά στα τρομαγμένα σας μάτια. Τώρα τα καταλάβαμε όλα, καταλάβαμε τη δύναμή μας και για τούτο μιλώ, με σπασμένη φωνή που κλαίει κάθε φορά στη θύμησή τους. Τάσου πλαστήρα σε 2 στιγμές ανάμεσα. Πριν θάψουν τα μερόνυχτα που κουβαλάμε, έλα να σηκώσουμε το κεφάλι και να φωνάξουμε. Εμείς είμαστε αυτοί. Έτσι κι αλλιώς η ομίχλη του κόσμου θα μας ακολουθεί. Έτσι κι αλλιώς το στεναγμό που πέφτει από το στήθος
κανένας δεν θα σκύψει να τον πάρει, να ρωτήσει και να περιμένει απόκριση. Έλα να μιλήσουμε απλά και καθημερινά, καθάρια, όχι για σπουδαία και σημαντικά. Αυτά δεν βολεύονται στις λέξεις. Έλα να φωνάξουμε όλους αυτούς τους ήχους που χουζουρεύουν στο λαρύγγι μας, να ξανοίξουμε τη βουβαμάρα της πόλης, να καθαρίσουμε τους σπόρους του κορμιού της για να αποκτήσει αίσθηση. Έλα, πριν μας προλάβουν καταδότες, έμποροι και μεταπράτες, πριν πνίξουν το λόγο της παρουσίας μας στον κόσμο, έλα, πριν ξεθοριάσουν οι μελανιές από το κορμί μας και ξεχάσουμε.
Ναι, εγώ θα τα πάω. Πιανίστας, παρακαλώ. Όλοι οι παράγοντες δούλεψαν εξαιρετικά, με πνεύμα συνεργασίας, με αυτοθυσία πολλές φορές, με χρόνο περίσσιο, περιττό, όχι βέβαια. Το αποτέλεσμα είναι αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Γεια σας.